Όλα αυτά που ακούσαμε και είδαμε είναι ήχοι, όπως και αυτός και αυτός. Ναι, εντάξει, συγγνώμη. Κάποιοι είναι πιο ευχάριστοι και κάποιοι λιγότερο. Ναι, αλλά πώς φτάνουν στα αυτιά μας? Ε, Εδώ βλέπουμε ένα παπούτσι από κλακέτες, καθώς μας το μαρτυράνε τα δύο μέταλλα που έχει κάτω στον πάτο. Αυτή θα είναι για σήμερα η ηχητική μας πηγή, γιατί όταν τα φοράμε παράγουμε ήχο, ρυθμό. Πάμε να δούμε. Αν χτυπήσουμε με το μπροστινό μέταλλο ή με το πίσω, παράγουμε διαφορετικό ήχο. Πιο πρίμο μπροστά, πιο μπάσο πίσω. Και τα δύο μαζί. Με τα χτυπήματα αυτά, τα μωρή του αέρα σπρώχνονται μεταξύ τους σαν ντόμινο ή σαν κύμα στη θάλασσα και μεταφέρουν τον ήχο μέχρι το αυτί μας που είναι ο δέκτης. Μέσα στο ανθρώπινο αυτί υπάρχει ένα τύμπανο που καταλαβαίνει τις δονήσεις που φτάνουν σε αυτό και κουνιέται ή αλλιώς ταλαντώνεται στον ίδιο ρυθμό. Οι δονήσεις αυτές μεταμορφώνονται σε ηλεκτρικό σήμα και φτάνουν στον εγκέφαλο, ο οποίος τους καταλαβαίνει ως ήχους.